Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Σήμερα θα παίξουμε τον Παναγιώτη ένα παιχνίδι. με τον Τζα Γιώργο. Θα μπεις επιτέλους. Μπαίνω τώρα. Λοιπόν, Θα το περιμένουμε λίγη ώρα τον Παναγιώτη. να ξέρω τι παίζει. Εγώ πάω να παίξω λίγο. Παιδιά. Πού είσαι? Παρκούρ. Α, εγώ το έχω περάσει εντελώς. Κάτσε να έρθω στην αρχή να σε βρω. Συγγνώμη, πού είσαι? Σε ποιο chapter είσαι? Είμαι στο... Έχω πάρει checkpoints και είμαι στη μέση. Κάτσε να γυρίσω πίσω να σε βρω. Όχι, περίμενε, εγώ το έχω περάσει όλο. Τι? Και εγώ το έχω περάσει όλο. Αλλά είπα να το ξαναπαίξω. Συγγνώμη. Να το πω είμαι. Εγώ είμαι... Μη κουνιέσαι για να σε φτάσω. Πώς θα σε φτάσω μόνο? Είμαι στο 40. Στο 40 είσαι. Πήγα πίσω κάπως. Κάνω πόντους εγώ. Μπλα μπλα μπλα. Πες κάτι. Μπλα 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 μπλα. Τσακίστηκα. Τσακίστηκες. Ρε φίλε. Συγγνώμη, έχω την ιδέα. Να πω τι θα το κάνω. Τώρα πήγαμε στα 45 εύκολο. Για λίγο δεν έκανα νική. Τι σημαίνει? Την τύχη μου μέσα. Έπεσε κιόλας κάτω μεταξύ. It's okay. Το πέρασα triple. Με δεν περνιέται. Πάνω πέφτε. Δεν σας το περάσω για να μου περάσει εσύ το δικό μου. Ποιο νούμερο είναι? Στο 38 είπα, σε περιμένω. Κάτσε να γυρίσω πίσω. Σε ποιο κομμάτι? Είναι στο 1. Στο... Στο 1. ποιο είναι? Το νούμερο. Το 1 ρε μου. Όσοι, βλέπω. Σου έρχομαι. Εγώ είμαι στο 36 ρε μου κορυδεύεις. Έλα εδώ. Μέσα σε ένα λεπτό έφτασα στο 36. Πάνω σε είδα. Και εγώ έφτασα και εγώ κοντεύω να φτάσω στο 38. Εγώ προσπαθώ να περάσω από την είδα. Αλλά έχω τσακίσει. Όχι, σκοτώ. Πέρασα το 38. Πρέπει να περάσω το 38 και πέθανα στο τέλος. Εγώ που είμαι στο 37 την ώρα. Φυσικά. Τι πτώματα. Γιατί? Γιατί Γιωργάκη? Παίρνουμε μετά για το Γιωργάκη. Τσα Γιώργος, εσένα, κατσαρίδα. Α, αυτό για το σπίτι και αυτό για το άλλο. Κάνουμε και τρέχω πιο γρήγορα. Συγγνώμη, πού είσαι ρε φίλε? Δεν κάνεις double jump. Το ξέρω ότι μπορώ να κάνω double jump. Αλλά πέφτω το προσπαθώ. Εγώ έχω αγοράσει να κάνω άλμα μεγάλο. Πόσο αγοράζεις? Πόσα λεφτά έχεις? 100-190 δεν έχεις ακόμα. Δεν έχεις δυστυχώς. Να στο περάσω? Όχι. Τζα Γιώργο. Ναι καλά, εγώ θα το περάσω μόνος μου. Τώρα θα δεις. Φτάνω
το speed, buy 1 και buy 1. Use. Ναι, αυτό τι είναι? Αυτό είναι infinity, λέει κάτι να σε προστατεύει, αλλά είναι άβαστο. Δεν ξέρω, το παίρνω, ξέρω εγώ. Πρέπει να σηκωθείς τώρα και να το περάσεις. Πώς? Συγγνώμη, γιατί είσαι στο 39. 38 είναι. Σου λέει ότι... Δεν θέλω να πεθάνω και δεν με αφήνει. Να σου πω λίγο κάτι, εγώ έχω καταλάβει κάτι, γιατί... Δεν με αφήνει να πεθάνω. Εκεί έχεις και ξαλαβείς, bro. Δεν το κάνεις αυτό. Κάτσε γιατί έχω άλλο. Κλέβω στο ρόμπο. Α, δεν. Δεν κλέβω. Κάτι για το Γιωργάκη, κάτι γρήγορο, ωραία. Μπορείς να μην μιλάς όταν κάνω κάτι? Όχι, δεν μπορώ. Τώρα επιστρέψαμε από το κάτι και φεύγουμε. Συγγνώμη, είμαι στο 41. Σε ποιο είσαι? Στο 41. Πάνω θα σε δολοφονήσω, το έχεις καταλάβει? Άμα βρες που θες βασικά να το περάσεις. Δεν μπορούσα, άρα σε περίμενα. Δουλειά σου. Δεν αυτοκτόνεις ακόμα. Δεν το πέρασα χωρίς να βλέπω και δεν μπορώ να το περάσω με... Εντάξει, το πέρασα. Δεν το πατάς. Όχι συνεχώς, 2 φορές, 1, 2. Με έφτασες, bye bye. Πού είσαι καλέ? Μα δεν φτάσαμε στο ίδιο. Συγγνώμη, γιατί έμεινες πάλι στο ίδιο? Γιατί εσύ φεύγεις? Μα εκείνη την ώρα αυτό περνούσαμε. Μπορείς να μην φεύγεις? Όχι Γιωργάκη, δεν μπορώ, γιατί αυτό ήταν που θα πέρναγες κι εσύ, που πέρναγα εγώ τώρα. Ξέρεις. Άμα το πρόσφερα... Εγώ βγαίνω, πάω να παίξω κάτι άλλο, Βανέσσα. Εντάξει παιδιά, εγώ πρέπει να συνεχίσω. Κάντε παιδάκια. Καθόμαστε. Τι γίνεται, τι θα πάτε μπάνιο σήμερα? Τι θα πάτε μπάνιο σήμερα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν βαρέθηκε κιόλας εδώ γατούλη. Εγώ δεν βαρέθηκα. Νόμιζα θα βαρένα. Όχι πάλι! Παναγία μου, πήγα να πέσω και σηκώθηκα! Γιώργο. Πρέπει να κάνω κάποια κουτσικά να τα χαρίσει το πανούλι, να έχει το γατούλι στο γόντιο. Έχει ακουστικά. Τέτοιο. Όχι τέτοιο. Χωρίς τέτοιο. Έχει ασύρματα ο Παναγιώτης. Δεν έχω σύρματα, έχω χωρίς τέτοιο. Έχω και τέτοια σκέτα. Σου έχεις και κάποια άλλα πολιτικά μου του φανταστείτε. Αυτό το νύχμα δεν γίνεται να έχει. Πάνε. Δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ. Αρισό. Γυρνάω πίσω. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι δεν περιμένω για ένα μόνο και μόνο λόγο. Γιατί... άμα είναι πάνω να πάνε το τερματίσω και να γυρίσω. Κάτσε πάρα πολύ γιατί δεν μπορεί. Ούτε εγώ μπορούσα να χαλάσω. Όχι, όχι. Κάνε άλμα ρε βλαμμένο. Τώρα δεν έκανα. Πίσω, προς τα πίσω θέλω να πω.
εσύ. Παπαρουλές. Άμα έκανε και λίγο. Έφτασα! Ο baby. Δεν με νοιάζει. Έλα κάνε ένα άλμα jump κάτω. Αυτό ήτανε. Εγώ... Αρχικά δεν... Να στο περάσω. Δεν θα μου το περάσεις. Θα το περάσω με την αξία μου. Ο Τζαγερός, παιδιά, είναι προσφαλίστικος. Μη μιλάς! Εγώ δεν μιλάω, στα παιδιά μιλάω. Και εγώ μπορώ να μιλάω στα παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, τώρα εσείς θα βλέπετε εμένα να κάνω αποτυχημένες προσπάθειες. Οπότε πάρτε το βίντεο με τις αποτυχημένες προσπάθειες μέχρι να φτάσει. Έλα τώρα! Πήγα. Συγγνώμη, να σε ρωτήσω. Πάμε! Να σε ρωτήσω κάτι. ρωτήσω. Έχεις φτάσει στο World 4. Δεν είμαι... Πώς το... Γιωργάκη, Χαίστηκα για το σου και το λου. αλλά δεν είχε σχέση και το baby. Αποκτός αναθριασμένος είμαι. Ας πούμε. Πού έχει τη τύχη μου μέσα! Τι είναι αυτό το χώρο, ό,τι κι αν είναι. Δεν ξέρω ποιο χώρο ήμουνα. Αν με περίμενες 10 ώρες. Αυτές δεν είναι να μάθει. Εδώ εγώ δεν φωνάζω για τίποτα και έχω όλη μου την ψυχραιμία. Εσύ, Άμα ήμουν κιόλας αληθινή πατάτα. τέλος. Το πέρασες. Να μην σε νοιάζει τι κάνω. Μα σου λύσει ολόκληρο το τέτοιο και να μ' ακούτε. Ναι, δεν ξέρω να μ' ακούτε. Τέλος. Για έχω δει. Τέλος. Κλείρουνε καμάρι μου. Μετά κάποια παιδιά δεν έχουν να φάνε. Όχι μου. Το καλοκαίρι εσύ δεν κουμάω μου την δίκη. Θέλω να κάνω ένα speedrun εδώ πάνω και μπαίνω. Όχι ρε φίλε, κάπως πρέπει να κάνω. 4! Εγώ σε ποιο χώρο είμαι. Δεν ήξερα. Εκεί ήταμε. Πες μου τι ακριβώς είναι. Λέγεται 4. Και εγώ τι χώρο είμαι. Περίμενα.
2. Πώς είσαι στο 4? Γιατί ίσως εγώ να είχα κερδίσει. Αυτά άμα τα κερδίσει τα World μπορείς να πας ξαναπάς σε αυτά τα World. Δηλαδή εγώ μα θέλω πηγαίνω τονικά και... Για να μαζέψω λίγα λεφτάκια. Εκεί μου. Ρωτήσω κάτι. Πόση ώρα σου πήρε να κερδίσει το World 1? Πετά. Μήπως να κάνουμε ένα podcast? Για σένα να... Ναι, εντάξει. Το World 1. Με πολύ τύχη και βάση. 150.000. Ωραία παιδιά μου, 150.000 βάση να έκανα πράσι το World 1. Τόσο ώρα. GTD μου. Edit. Να ξέρετε πως σου βρίσκει και μάρακες. Θα περάσω όλα. Μόλις ο Τζέι Γιώργος έκλεισε το βίντεο του. Και εμείς συνεχίζουμε. Είμαστε pro player παιδιά σε αυτό το παιχνίδι, παρόλο που κάνουμε. Εγώ παιδιά, αν θέλετε να κάνω την έλεγχο που θα περάσω. Το έχω λες και φτάσει στα 10 λεπτά. Έχεις το πρώτο wall και συνεχίζω. Εκεί αλλά δεν θυμάμαι πώς το έκανα. Έπεσε. Τώρα μας χωρίς κλειδί. Το περάσουμε όλο το ένα. Και συνέχεια, άμα θέλετε, με κάποιους στόχους και με κάποιες υποθέσεις. Και μετά και θέλω. Καλή ησυχία! Εμένα. Οπότε συνεχίζουμε να τελειώνουμε το παγόνι. Βασικά και αυτό το Γιωργάκη να
Φωνάζει να λέει εσύ. Να δω το σπινό. Να το Οπότε δεν ξέρω σε τι Myślę. Έχεις χαμηλώσει τον ήχο του παιχνιδιού. Έχεις χαμηλώσει τον ήχο του παιχνιδιού. Όχι. Δεν ξέρεις, η φωνή σου δεν θα ακούγεται. Εγώ φωνάζω ρε Γιωργάκη. Ο ήχος του παιχνιδιού δεν είναι χαμηλωμένο. Μπορεί να έχεις φάει και να το ανέβα στο YouTube. Δεν ξέρω. Εγώ φωνάζω. Τι δεν κάνει, θα της δείχνεις και να τη βρω. Και μια σακέτα έγινε χαμός. Παιδιά, επανερχόμαστε στο παιδί μας. Ακούτε. Καλά θα τον περάσω. €375 έχουμε μαζέψει και θα ξεκινήσουμε στο επόμενο βίντεο από την αρχή. Bye bye.
θέλω τη τύχη μέσα. Εσύ πώς τους λες? Χοντρούλιδες. Χοντρούλες και χοντρούλες. Για να δω το βίντεο. Παιδιά, την τύχη μου μέσα το βίντεο. Δεν το έκλεισα ποτέ. Οπότε τώρα το κλείνω.